φωτογραφίες που βγάζει στη ζωή του κάθε φωτογράφος, τις οποίες επιλέγει συν τον χρόνο και φτιάχνει έτσι ένα σώμα εργασίας, ένα σώμα δουλειάς, έχουν κανονικά την ίδια γι' αυτόν αξία. Δεν θα πω την βεβαρημένη πια συναισθηματικά έκφραση είναι όλες τους παιδιά του, αλλά είναι όλες οι φωτογραφίες του κομμάτι του συνόλου της δουλειάς του. Από τη στιγμή που τις επιλέγει, από τη στιγμή που τις εκθέτει και από τη στιγμή που τις δημοσιεύει, βεβαίως έχει προτιμήσεις, βεβαίως και προβάλλει στον εαυτό του με μεγαλύτερη αγάπη και καμάρι μερικές από αυτές, αλλά θα πρέπει να το κάνει με διακριτικότητα. Ενδεχομένως ένα βιβλίο να τους αφιερώνει μια ολοσέλιδη έκθεση, στην έκθεση να αποτολμά λίγο μεγαλύτερο μέγεθος αυτές που προτιμά, αλλά γενικά πρέπει να αντιμετωπίσει τη δουλειά του με μια ισότητα. Οι φωτογραφίες αυτές, η κάθε μία έχει επιλεγεί από τον ίδιο και μερικές συνθέτουν ένα θέμα, ένα φωτογραφικό θέμα, όχι αναγκαστικά ένα θέμα με την έννοια των ιδίων απεικονίσεων, και όλες μαζί ένα ή περισσότερα πορτφόλιος της δουλειάς του. Θεωρώ ότι δεν πρέπει ποτέ μια φωτογραφία να αποτελεί μέρος ενός πορτφόλιου αν από μόνη της δεν έχει επιλεγεί από εμάς ως μία και μόνη φωτογραφία. Ένα πορτφόλιο αξίας αποτελείται από φωτογραφίες αξίας. Προφανώς δεν θα είναι όλες της ίδιας αξίας, αλλά θα είναι αξίας. Δεν δικαιολογείται δηλαδή να παρισφρεί μια φωτογραφία που μόνη της δεν στέκει, επειδή θα αποκτήσει μια ταυτότητα μέσα από το γενικό θέμα. Αυτό μας οδηγεί και σε κάτι άλλο, που δεν αφορά πολλούς φωτογράφους στην αλήθεια, αλλά ισχύει. Ποια θα είναι η τιμή των φωτογραφιών? Αν ένας φωτογράφος αποφασίσει να έχει μια τιμή, η οποία τιμή θα διαμορφωθεί και από τις δυνατότητες που έχει να πουλήσει στην αγορά, είναι σωστό να έχει μια σταθερή τιμή, η οποία να αλλάζει μόνο όταν αλλάζει πολύ το μέγεθος της φωτογραφίας, διότι προφανώς μια μεγάλη φωτογραφία στοιχίζει περισσότερο από μια μικρή και επομένως μπορεί να έχει μια διαφορά τιμής από τη μικρότερη. Αλλά δεν είναι λογικό να αποκτά μεγαλύτερη τιμή μια φωτογραφία επειδή αρέσει περισσότερο στον φωτογράφο ή επειδή έχει μεγαλύτερη αποδοχή από το κοινό. Δεν είναι καλυστία οι φωτογραφίες. Ο φωτογράφος, τουλάχιστον όσο αυτό ζει και καθορίζει τις τιμές, πρέπει και μέσω των τιμών να σέβεται την ισότητα των φωτογραφιών του που έχει επιλέξει και έχει εντάξει στο έργο του.